Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτή εδώ την υπέροχη φανουρόπιτα με συνταγή της μητέρας μου, της κυρίας Ευαγγελίας. Είναι μια πραγματικά δοκιμασμένη και επιτυχημένη συνταγή, δεν τρίβεται ιδιαίτερα και είναι πάρα πολύ απλή στην παρασκευή. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Πριν ξεκινήσουμε την διαδικασία, καλό είναι να κάνουμε μια προεργασία και πιο συγκεκριμένα να στύψουμε τα πορτοκάλια μας. Θα χρειαστούμε 380 γραμμάρια χυμό πορτοκαλιού. Αν μετράτε σε κούπες είναι 1 και 1/4 της κούπας. Θα πάρουμε το ξύσμα από ένα πολύ μεγάλο πορτοκάλι ή 2 μέτρια. Θα ψιλοκόψουμε 80 γραμμάρια καρύδι και θα προσθέσουμε 60 περίπου γραμμάρια κονιάκ μέσα στις σταφίδες, 80 γραμμάρια σταφίδες. Οι σταφίδες μπορεί να είναι ξανθές ή μαύρες ή συνδυασμός, όπως έχω κάνει και εγώ, μισές ξανθές και μισές μαύρες. Και βέβαια θα ζυγίσουμε και θα μετρήσουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά τα οποία θα σας πω στην πορεία της εκτέλεσης της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με 200 γραμμάρια 3/4 της κούπας ηλιέλαιο. ...380 γραμμάρια ζάχαρη είναι 1 και 1/4 της κούπας. Ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα, ένα κουταλάκι του γλυκού τριμμένο γαρίφαλο και προαιρετικά μισό κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο. Μία βανιλίνη. Ανακατεύουμε. Αφού ομογενοποιηθούν τα υλικά μας, θα προσθέσουμε το ξύσμα πορτοκαλιού. Έχουμε ξύσμα λοιπόν από ένα μεγάλο πορτοκάλι ή 2 μέτρια και φρεσκοστημένο χυμό πορτοκαλιού 380 γραμμάρια. Αν μετράτε σε κούπες, 1 και 1/4 της κούπας. Ένα γρήγορο ανακάτεμα. Γενικά να γνωρίζετε ότι στα γλυκά που έχουν ως βάση το λάδι δεν χρησιμοποιούμε μίξερ. Καλύτερα με έναν αυγοδάρτη ή πιο απλά με ένα καθαρό χέρι ανακατεύετε. 15 γραμμάρια, περίπου 2 κοφτά κουταλάκια του γλυκού μαγειρική σόδα και 20 γραμμάρια, ένα φακελάκι δηλαδή, baking powder. Στο σημείο αυτό, ανακατεύοντας, θα δείτε ότι το μείγμα αρχίζει να αφρίζει. Είναι κάτι απολύτως φυσιολογικό και έχει να κάνει με μια αντίδραση εξουδετερώσης ανάμεσα στη μαγειρική σόδα, που είναι μια βάση, και στα οξέα, τα οργανικά οξέα του πορτοκαλιού. Και πραγματικά, όπως βλέπετε, το μείγμα έχει αφρίσει. Και ήρθε η ώρα να προσθέσουμε το αλεύρι. 500 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, κοσκινισμένο, και φυσικά θα επιλέξετε ένα αλεύρι καλής ποιότητας. Θα ανακατέψουμε λοιπόν μέχρι να απορροφηθεί το αλεύρι. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας.
πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια για τα σχόλια που μας αφήνετε με τις εντυπώσεις και τις απορίες σας. Τέλος, θα προσθέσουμε χονδροσπασμένο καρύδι περίπου στα 80 γραμμάρια, μπορείτε να βάλετε και παραπάνω, και 80 γραμμάρια σταφίδες ξανθές ή μαύρες. Εγώ χρησιμοποιώ συνδυασμό και των δύο, τις οποίες έχουμε μουσκέψει για 10-15 λεπτά μέσα σε 60 γραμμάρια κονιάκ. Και το κονιάκ το θέλουμε μέσα στη συνταγή μας. Βλέπετε λοιπόν δύο είδη σταφίδας. Ανακατεύουμε. Δεν χρειάζεται πολύ ώρα ανακάτεμα, ίσα μέχρι που να απορροφηθεί όλο το αλεύρι. Και η ζύμη για την φανουρόπιτά μας είναι έτοιμη. Εδώ έχουμε ένα ταψί, είναι 28 εκατοστών. Θα βάλουμε λίγο ηλιέλαιο και με ένα πινέλο ή με ένα κομμάτι καθαρό χαρτί κουζίνας θα αλείψουμε πάρα πολύ καλά τον πάτο και όλη την πλαϊνή επιφάνεια. Εδώ έχετε τώρα δύο επιλογές. Η πρώτη επιλογή είναι να κοσκινήσετε λίγο αλεύρι στον πάτο και στα τυχώματα του ταψιού. Σε πολλούς όμως αυτό δεν αρέσει, διότι το αλεύρι παραμένει λευκό και μετά το ψήσιμο. Θα σας δείξω λοιπόν μια διαφορετική τεχνική. Θα πάρουμε χαρτί ψησίματος, θα βάλουμε πάνω το ταψί και με ένα μολυβάκι θα χαράξουμε γύρω γύρω, όπως εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, και με ένα ψαλίδι θα κόψουμε τη λαδόκολα που θα μπει στον πάτο του ταψιού μας. Εδώ λοιπόν έχουμε το ταψί, θα στρώσουμε μέσα τη λαδόκολα και θα πάρουμε λωρίδες χαρτιού και θα βάλουμε στα άκρα, και επειδή ακριβώς τα άκρα τα έχουμε αλείψει με το ηλιέλαιο, το χαρτί θα κολλήσει. Αυτό θέλουμε. Αν το χαρτί σας δυσκολεύει και δεν κολλάει, χρησιμοποιήστε λίγο παραπάνω ηλιέλαιο. Εδώ το τελευταίο. Το χαρτί αυτό το άλειψα με ηλιέλαιο για να κολλήσει. Με τον τρόπο αυτό λοιπόν δεν θα χρειαστούμε αλεύρι και δεν θα έχουμε αυτό το λευκό μέρος στον πάτο της φανουρόπιτας, γιατί θα τη γυρίσουμε την ανάποδη, και αυτό το λευκό μέρος με το αλεύρι μπορεί να είναι αντιαισθητικό. Και θα αδειάσουμε τη ζύμη της φανουρόπιτας μέσα στο ταψί μας. Και με τη βοήθεια μιας σπάτουλας, μιας μαρίζ, θα στρώσουμε λίγο την επιφάνεια. Στο σημερινό βίντεο έχω φτιάξει τη μισή δόση. Παρόλα αυτά, στην περιγραφή του βίντεο θα σας δώσω τις αναλογίες για ολόκληρη τη δόση, ακριβώς δηλαδή όπως την φτιάχνει η μητέρα μου, και γίνεται πραγματικά ανάρπαστη. Και είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου, κλασικό φούρνο, αντίσταση πάνω κάτω, για 50 λεπτά με 1 ώρα, μέχρι που, βυθίζοντας μία οδοντογλυφίδα στο κέντρο, αυτή να βγαίνει καθαρή. Θα τα πούμε λοιπόν όταν η φανουρόπιτά μας είναι έτοιμη ψημένη.
Η φανουρόπιτά μας είναι έτοιμη, την έχουμε βγάλει από το ταψί και δείτε τι όμορφη που είναι η επιφάνειά της από το χαρτί ψησίματος που χρησιμοποίησαμε. Θα την αφήσετε να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου, να κρυώσει εντελώς και στη συνέχεια μπορείτε να πασπαλίσετε λίγη ζάχαρη άχνη. Προσοχή, αν η φανουρόπιτα είναι ζεστή, η ζάχαρη άχνη θα κυτρινήσει. Εγώ θα βάλω για οδηγό αυτό εδώ το σχέδιο που έχω προμηθευτεί από το Άγιο Όρος και θα πασπαλίσω με ζάχαρη άχνη. Με πολύ μεγάλη προσοχή θα αφαιρέσουμε τον οδηγό και η φανουρόπιτά μας είναι έτοιμη για την εκκλησία. Είναι μια πραγματικά δοκιμασμένη και επιτυχημένη συνταγή που μου έχει δώσει η κυρία Ευαγγελία, η μητέρα μου, την οποία την ευχαριστούμε και πάρα πολύ. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή, ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε, καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.